Το Λουτράκι φιλοξενεί κατά καιρούς γνωστούς κομπανίες. Σήμερα έχουμε μαζί μας την κομπανία Λαϊκή Στράτα του Γιάννη Λεμπέση και του Παναγιώτη Λάλη. Τι θα μας παίξετε σήμερα, θα ακούσουμε? Εγώ θα τραγουδήσω ένα τραγούδι του Γιάννη του Λεμπέση, μια σύνθεση από τον τελευταίο του δίσκο και θα σας πούμε και ένα παραδοσιακό, ένα τσάμικο. Παραδοσιακό της περιοχής. Ναι, βέβαια. Και εκτός αυτού που θα πει ο Παναγιώτης, θα τραγουδήσει και η Μαρία Δικτά τα καρδιοφθορμυγίσματα και θα κάνει την εκπληκτική φωνή του Παναγιώτης μαζί με τη Μαρία. Εντάξει. Φύγαμε. Πάμε, βέβαια. Πάμε. Μες στο σπιτάκι της χωριάς που είναι υγρό και κρύο, ακουμπήσα το σώμα μου σαν ένα ψυχοφορτίο. Γεια σου Γιαννάκη Λεμπέση. Και απέναντι στο μήναρε λέει ο Χότζας στο μανέ. Σε ξένα βρόχια μη βιαστείς. Μικρό πουλάκι μη χαθείς, σε ξένα βρόχια μη βιαστείς. Θα μη χαθείς πουλάκι μου και σβήσω απ' το φαρμάκι μου. Να μη χαθείς πουλάκι μου και σβήσω απ' το φαρμάκι μου. Άστερη και φεγγάρι μου, στη σκοτεινά λιχνάρι μου, γιούσερ μαργά